κάτι. Ναι. Αυτή η περίοδος είναι η περίοδος στην οποία διαμορφώθηκε η Ευρώπη, την οποία σήμερα χάνουμε και λέμε ότι χάνονται οι αξίες της, οι θεμελιώδεις, το κράτος δικαίου, όλα αυτά. Ξέρετε, μέσα από τις συγκρούσεις και τους αγώνες εκείνης της εποχής ανάμεσα στην αστική τάξη και την εργατική τάξη διαμορφώθηκε το νεότερο ευρωπαϊκό θεσμικό πλαίσιο, αυτό που καθόρισε το οχτάρο, ας πούμε, αυτό που καθόρισε τις αργίες, αυτό που καθόρισε την ασφάλιση, αυτό που καθόρισε μια σειρά σημαντικά πράγματα, τα οποία βλέπουμε σήμερα να διακινδυνεύουν όχι μόνο στην Ευρώπη, σε όλα τα μήκη και πλάτη της γης. Με ενδιέφερε αυτό το πράγμα και το έχω, πώς να σας το πω, ξαναδιαβάζοντας την ιστορία, εγώ προσωπικά θεωρώ ότι θα ήταν χρήσιμο, αν θέλετε, να επιτρέψω και στους αναγνώστες μου να ξαναδιαβάσουν εκείνη την εποχή. Γιατί η ιστορία είναι ένα μεγάλο εργαλείο, η μνήμη δηλαδή, είναι μεγάλο εργαλείο στη ζωή μας. Χαίρομαι δηλαδή, το εκτιμώ που τα βιβλία σας, τα προηγούμενα, μιλάω για το Χαστούκόδεντρο, ναι. Είναι σαν να αφήνετε, και πιο πριν ας πούμε, είναι σαν να αφήνετε ψίχουλα σαν το Κοντορεβιθούλη να οδηγηθείς στο άλλο βιβλίο και στο άλλο. Είναι μια άτυπη τριλογία μαζί με την Άνοιξη. Μαζί με τη Μανία, με την Άνοιξη και το Χαστούκόδεντρο, είναι. Είναι και πρώτος ο Βασίλης Βασιλικός και προς τιμήν του το διαπίστωσε αυτό, ότι είναι μια τριλογία που το κέντρο είναι πάντα ένα ζευγάρι ανθρώπων που εμπλέκεται μέσα στα δεσμά της ιστορίας και έτσι διαμορφώνει και τα δικά του συναισθηματικά δεσμά, αν θέλετε. Μ' αρέσει πάρα πολύ ο κερματισμός, αν θέλετε, μέσα σε εισαγωγικά που κάνετε στα βιβλία. Πάρα πολύ. Με γοητεύει και με συγκινεί σαν αναγνώστη πάρα πολύ. Το Πολ και Λόρα δεν το έχω διαβάσει ακόμα. Θα το δείτε και αυτό. Σιγά σιγά θέλουν τον χρόνο τους τα βιβλία αυτό. Αλλά ξεφυλίζοντάς το, μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό και θέλω να μου πείτε πώς την αναπτύσσετε αυτή την τεχνική. Να σας πω, ο μέγας δάσκαλος σε αυτή την τεχνική, υπάρχει ένας δάσκαλος στη μυθοπλασία που είναι ο Ντοστογεύσκι και ένας θεωρητικός ο οποίος δούλεψε σε αυτή την τεχνική που είναι ο Μιχαήλ Μπαχτίν. Και οι δύο μίλησαν, ο Μπαχτίν ανέδειξε την πολυφωνικότητα που υπάρχει στο έργο του Ντοστογεύσκι. Τι πάει να πει πολυφωνικότητα? Που πάει να πει απλά ότι ο κάθε χαρακτήρας είναι αυτόνομος. Τόσο αυτόνομος που αυτονομείται και από τον ίδιο το συγγραφέα και μπορεί να βρίσκεται σε μια άμεση σχέση διαλεκτική με τον ίδιο τον αναγνώστη και να απαντήσει και να βρεθεί ο αναγνώστης απέναντι σε αυτόν σαν να είναι μια ξεχωριστή μονάδα. Δεν ξέρω αν το λέω απλά. Απλά το λέτε, πολύ απλά. Έτσι, και, ώστε να γίνεται κατανοητό. Αλλά αυτή είναι η λογική μου, δηλαδή πρωταγωνιστές και δευτερεύοντες χαρακτήρες να έχουν αυτόνομες ζωές, οι οποίες να προχωράνε με το δικό τους σύμπαν η καθεμία και όλα αυτά τα ξεχωριστά σύμπαντα να φτιάχνουν το όλον που είναι το μυθιστόρημα. Να μην είναι δηλαδή μια ευθύγραμμη μονολογική αφήγηση, ο παντοδύναμος συγγραφέας που τα ξέρει όλα και τα λέει όλα. Να έχει ο κάθε χαρακτήρας μέσα στο μυθιστόρημα την υπόστασή του.